ενώ θυμίζουμε πως χθες ολοκληρώθηκε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα το 101ο των ανδρών και το 80ο των γυναικών, με δύο νέους συλλόγους να παίρνουν τους τίτλους. Ο Μεν Ελευθέριος Βενιζέλος των Χανίων τον τίτλο στους άνδρες και ο ΔΕ Γυμναστικός Σύλλογος Γλυφάδας τον τίτλο στις γυναίκες. Θα μου πεις, Γιάννη Γαλανόπουλε, πού πήγαν οι παραδοσιακές δυνάμεις? Αυτό είναι καλό για τον αθλητισμό, να αναδεικνύονται νέες δυνάμεις και να οξύνεται ο ανταγωνισμός. Και όχι, είναι και δύο συλλογοί οι οποίοι έχουν ανέβει βήμα-βήμα, κατακτούσαν παιδικά πρωταθλήματα, στη συνέχεια πρωταθλήματα εφήβων νεανίδων, ακολούθως των νέων και έτσι φτάσανε στην κορυφή. Αυτό σημαίνει ότι δουλέψανε σε υποδομή πολλά χρόνια και να τα αποτελέσματα. Το βασικότερο. Θα περάσουμε πρώτα, επειδή προηγούνται οι κυρίες και επειδή οι γυναίκες κέρδισαν το τίτλο με τον Γυμναστικό Σύλλογο Γλυφάδας. Ένας καλός φίλος ήταν ο μέντορας όλων αυτών των γυναικών εκεί στην Γλυφάδα, ένας άνθρωπος ο οποίος μαζί με άλλα παιδιά, όπως ο Γιάννης ο Περήφανος και άλλους παλιούς αθλητές, δημιούργησαν από το πουθενά τον Γυμναστικό Σύλλογο Γλυφάδας και μέσα σε 17-18 χρόνια κατάφεραν να αναδείξουν τον σύλλογο σε πρωταθλητή Ελλάδας. Και δεν άλλος από τον καλό φίλο, τον Μανώλη τον Χάτζο, τον προπονητή που χρόνια τώρα δημιουργεί εκεί στις τάξεις της Γλυφάδας και θα μας πει το πώς ξεκίνησαν και το πώς έφτασαν σε αυτό το σημείο. Γεια σου Μανώλη. Καλησπέρα για μένα. Τα συγχαρητήρια σου τα δώσαμε από χθες, οπότε για πες μας πώς αισθάνεσαι μια μέρα μετά την κατάκτηση ενός τίτλου που σίγουρα ήταν κάτι το οποίο ονειρευόσασταν, αλλά δεν το προσδοκούσατε ότι θα γίνει τόσο γρήγορα. Νομίζω ίσως ήρθε η ώρα να αποσυρθώ. Νομίζω ότι αυτό που έκανε η γυναική ομάδα για ένα μικρό σωματείο που είναι ο Γυμναστικός Σύλλογος Γλυφάδας, παρότι είναι στην Αττική, εγώ αισθάνομαι πολλές φορές ότι είμαι περιφερειακό σωματείο. Γιατί έτσι? Όταν βγάζεις αθλητές και συνέχεια και τους παραμυθιάζουν ότι... Και φεύγουν από το σωματείο, δηλαδή γίνεται αφέμαξη, μάλιστα. Με την έννοια ότι είμαστε μέσα στην Αθήνα, δηλαδή υπάρχει δηλαδή ο Καλάκος από τη στιγμή που έχει πάει παγκόσμιο πρωτάθλημα στον Πέδων Κορασίδων και έχει κάνει ένα 52-91, ο Μανώλης ο Χάτζος με τόσα πανελλήνια ρεκόρ και με τόσες επιτυχίες δεν ξέρει να γυμνάσει. Μάλιστα. Εγώ δεν ζητάω ούτε καταλαβαίνω πώς αισθάνεσαι. Ναι, ούτε ομοσπονδιακός να γίνω δεν θέλω ποτέ. Δεν θέλω να ποτέ με το ΣΕΓΑ, θέλω να έχω πολύ καλές σχέσεις. Αλλά νομίζω γνωρίζω να γυμνάσω ένα παιδί και λίτρια για 2 λεπτά και ένα αθλητή για να κάνει ένα 47 και ένα αθλητή να κάνει 13-30 στα 5 χιλιόμετρα που είχα εγώ τα ατομικά μου ρεκόρ. Το ρεκόρ που έχω στα 8 λεπτά σαν έφηβος, νομίζω ότι γνωρίζω μέχρι εκεί να του φτάσω. Άσε, πάνε τα χρόνια κύριε Μανώλη, δεν υπάρχουν δρομείς τέτοιου βεληνικούς. Υπάρχουν μάκη μου, αλλά παραμυθιάζουν τα παιδιά, συγγνώμη που μπαίνω έτσι, γιατί το πρώτο που τους λένε σε αυτήν την ηλικία τι συμπληρώματα παίρνεις και όχι τι προπόνηση κάνεις. Αλλά δεν φίλε Μάκη, αυτό συμβαίνει με τα παιδάκια και αμέσως το παιδάκι σου λέει εγώ θα πάρω αυτό το συμπλήρωμα και χωρίς προπόνηση θα τρέξω. Ενώ πρώτα προέχει προπόνηση και μετά το άλλο με γιατρό, συμβουλευτικά, παθολόγο, τέλος πάντων αυτά. Λοιπόν, η ομάδα μας έκανε την έκπληξη, πήρε την πρώτη θέση στις γυναίκες. Μαζί με τον Γιάννη τον Περήφανο έχει προσθεθεί και ο Μανώλης ο Σουγλάκης, ένας άξιος προπονητής στα άλματα. Έχει ανεβάσει το επίπεδο των αλμάτων από τις μικρές κατηγορίες που ήρθε. Ήδη είχαμε επιτυχία στο Παμπέδον Α στον Άφλιο με 2 τρίτες θέσεις και με μια 4η θέση στο ύψος, 2 τρίτες θέσεις στο μήκος και στο τριπλόν και με μια 5η θέση στο ύψος των αγοριών. Και με άλλα πλασαρίσματα που έχει ο Μανώλης. Όπως αυτή τη στιγμή στο Πανελλήνιο Γυναικών η αθλήτριά μας βγήκε 5η με ένα 70 στο ύψος. Πάμε σε μικρά βηματάκια. Πρέπει να ευχαριστήσουμε, επειδή το γήπεδο είναι του Δήμου μας, Γλυφάδα, να τον ευχαριστήσουμε και τον κύριο Παπα-Νικολάου, αλλά και τον παλιό, μάλλον τον όχι παλιό, γιατί αγωνίζεται ακόμα επαγγελματικά, τον Περικλή τον Δοκοφίκη, ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή υπεύθυνος στον αθλητικό τομέα του Δήμου Γλυφάδας. Μάλιστα. Μανώλη, συνολικά πόσοι προπονητές είσαστε στην Γλυφάδα? Τώρα για την αγωνιστική ομάδα είμαστε 4. Για την ακαδημία είμαστε γύρω στα 10 παιδιά. Στους 10 προπονητές. Και χρησιμοποιείτε και τον γκολφ καθόλου της Γλυφάδας?
Τον γκολφ ακόμα όχι. Επειδή γνωρίζεις ότι ήταν το αγαπημένο μου. Πήγες εκεί και έκανες προετοιμασία, γι' αυτό το ρωτάω. Εντάξει, ίσως με τον Καλάκο το χρησιμοποιήσουμε γιατί θα το χρειαστούμε. Ναι, εκτός και αυτός, όπως είπαμε πριν, θα οδεύσει για κάπου αλλού καλύτερα. Για άλλες πολιτείες, μάλιστα. Για άλλες πολιτείες, ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι όσον αφορά το πώς υποδέχτηκε η Γλυφάδα αυτή την επιτυχία. Πρωταθλήτρια Ελλάδος είναι, έτσι. Ναι. Αύριο το μεσημέρι ο Δήμαρχός μας θα μας δεχτεί στο γραφείο του και περιμένουμε να πάμε με χαρά. Μάλιστα. Συνολικά πόσα παιδιά έχετε στις τάξεις της Γλυφάδας, Μανώλη? Στις τάξεις της Γλυφάδας έχουμε γύρω στα 80 με 100 παιδάκια που είναι αγωνιστική ομάδα και γύρω στα 150 παιδιά που είναι ακαδημία. Υπάρχει ζέση, υπάρχει ανταπόκριση, δηλαδή οι γονείς φέρνουν τα παιδιά στο γυμναστήριο? Τα φέρνουν, πραγματικά τα φέρνουν. Τώρα βέβαια από τη νέα χρονιά δεν το γνωρίζουμε γιατί όλο αυτό που περνάει αυτή τη στιγμή ο κόσμος και εμείς μαζί με την κρίση και με όλα αυτά, δεν ξέρω τι απέχηση θα έχει ο στίβος γιατί ο κόσμος δυσκολεύεται. Κοίτα τι έγινε τώρα, η Γλυφάδα πήρε πρωτάθλημα και μια γλυφαδιώτισσα που είναι υπουργός αυτή τη στιγμή πήγαινε μέχρι τον Εθνικό Αθηνών για να αγωνιστεί ή για να γίνει αθλητή. Εγώ είμαι από τον 80 στην Γλυφάδα. Καταλαβαίνεις ποια εννοώ, έτσι. Ναι, την Έλενα την Κουντουρά. Είναι κοντά μας και η Έλενα, είναι φίλη μας, είναι κοντά μας. Έχει και την αναδεξιμιά της που γυμνάζεται στο σύλλογο και μάλιστα όταν ξεκίνησε το στίβο αναδεξιμιά της είπε μέσα στο Μανώνη το Χάτζο να πάει. Το γήπεδο αυτό ήταν ένα χωράφι με την παρότριση του συλλόγου και με τις επιτυχίες που είχε από εποχή παλιών δημάρχων και προέδρων του Αθλητικού Οργανισμού. Δεν θα ξεχάσω ότι όταν πρωτοπήγαμε στο Δήμο ο κύριος Βοριάς τότε μας είπε ότι φέρτε με την αξιολόγηση των σωματείων του ΣΕΓΑΣ και πήγαμε από τα 300 σωματεία, ήμασταν 280 και λέει παιδιά με 280 στα 300 τι να σας κάνω και βαθήκαμε κάτω όλη τότε η ομάδα να φέρουμε επιτυχίες για να γίνει αυτό το γήπεδο που υπάρχει, να γίνει χόρτο και ταρτάν πάντα με την βοήθεια των εκάστοτε δημοτικών αρχών. Και φυσικά των γονιών του συλλόγου, έτσι. Οι γονείς εντάξει έχουν τη συνδρομή τους. Αυτή τη στιγμή ο σύλλογος έχει κανονίσει 27 με 31 Αυγούστου, πράγμα που δεν κάνουν, νομίζω όχι η σωματεία και η εθνική ομάδα, πάμε την ετοιμασία στο Καρτονήσι. Μανώλη, αυτό το κάνεις χρόνια τώρα, έτσι. Πηγαίνεις τα παιδιά είτε σε Ναύλο είτε σε Ολυμπία. Πηγαίνεις παντού με τα παιδιά. Είχαμε πάει και στην Πάρνηθα, είχαμε πάει στην Πάρνηθα με τον Καλάκο γιατί επειδή το Κάλλι στην Κολομβία ήταν στα 1000 μέτρα, πήγαμε στην Πάρνηθα. Πρέπει να σου πω ότι οι προπονητές που πήγαμε εκεί καθαρίσαμε όλη την εσωτερική διαδρομή του Ταρτάν, γιατί είχαν πέσει χώματα. Είναι σε καλή κατάσταση το γήπεδο. Θα μπορούσε ο ΣΕΓΑΣ με μια χορηγία να φτιάξει 4-5 σπιτάκια να πηγαίνουν οι Έλληνες πρωταθλητές να γυμνάζονται εκεί. Ας είναι έτσι χωρίς δέντρα ο χώρος των εγκαταστάσεων που υπήρχε. Και νομίζω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ αυτό στην βελτίωση των μεγάλων αποστάσεων και των αποστάσεων και των αλμάτων και όλων των αθλημάτων. Και ο χώρος είναι κατά είναι μισή ώρα από την Αθήνα και πιστεύω ότι η πολιτεία θα πρέπει να το κοιτάξει αυτό. Δεν είναι μεγάλο το κόστος. Ακριβώς. Μανώλη, ποιο είναι το μήνυμα που δίνεις με βάση την επιτυχία του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυφάδας που ξεκίνησε το 1997, ξεκίνησατε έτσι? Το 1997, ναι. Πες ήμουν εγώ και ο Σπύρος Ανδριόπουλος, γι' αυτό και υπάρχει και το σήμα, το οικόσιμο του Συλλόγου δύο δρομής. Και μετά ο Σπύρος εντάξει διάλεξε άλλη πορεία, άλλη καριέρα και συνέχισα εγώ μαζί με τον Γιάννη τον Περήφανο, τον Κοσουβλάκη. Θα πρέπει ο πρόεδρος μας, τον κύριο Καγκελάρης, να τον ευχαριστήσουμε για ό,τι μπορεί και μας ο άνθρωπος βοηθάει πάνω σε αυτό. Βοηθάει, ναι. Άλλοι γονείς, ο έφορος, ο υπεύθυνος δημοσιογραφίας, ο κύριος Κλάδης. Ο οποίος ο κύριος Κλάδης μας ενημερώνει δεόντως στέλνοντάς μας τα μηνύματα από την Γλυφάδα και την ευχαριστούμε γι' αυτό. Ναι. Μάλιστα, Μανώλη. Λοιπόν, το μέλλον του συλλόγου, εμείς πάντα με πρότυπο το μοντέλο της Ιταλίας αγωνιστικά. Εμείς το Kids Athletics που η ΑΦΟ δημιούργησε στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο το κάνουμε από το 1997 στο σύλλογό μας. Πάντα έτσι προχωρούσαμε. Πάντα είμαστε αληθινοί στους γονείς και στα παιδιά, ποτέ δεν τους λέμε δεν τους αδικούμε και προσπαθούμε με πρώτο το μήνυμα υγεία, δεύτερο τα μαθήματα και τρίτος ο αθλητισμός με μία ώρα προπόνηση την ημέρα, να έχουμε αυτή την φανταστική ομάδα που ανακαλύπτεται σιγά σιγά και πιο πολλοί κόσμος. Εγώ να σου ευχηθώ καλή πορεία, καλή δύναμη και καλή συνέχεια πάνω σε αυτό το οποίο κάνεις, γιατί έχεις μαθητεύσει
και έχει θητεύσει και ως αθλητής, αλλά τώρα και ως προπονητής δείχνει το καλύτερο σε αυτό και το βλέπω ότι όχι απλά έχεις μεράκι ακόμα τρέλα, όχι ότι είπες ότι θα αποσυρθείς, τρόπος σου λέγει, έτσι. Κοίταξε, το τρόπος του λέγει είναι ότι εντάξει η ομάδα γίνει πρωταθλήτρια Ελλάδος, τώρα τι άλλο μένει, ίσως να κερδίσεις και με τους άντρες. Να κερδίσεις και με τους άντρες. Τα αγόρια είναι λίγο δύσκολα. Λίγο δύσκολα, έτσι. Επίσης να ευχαριστήσω και το ΣΕΓΑΣ, δηλαδή τον κύριο Σταματόπουλο, τον Γιάννη, ο οποίος ενδιαφέρεται για το σύλλογο μας. Πάντα εντάξει, δεν ζητάμε κάτι εμείς, δεν έχουμε κάτι από το ΣΕΓΑΣ να ζητήσουμε. Εμείς είμαστε όπου υπάρχουν αγώνες και όπως το πάνελ πρωτάθλημα, όλα τα πάνελ πρωταθλήματα συμμετέχουμε και νομίζω αυτό κάνει ο Γυμναστικός Σύλλογος να συμμετέχει με τους κανόνες του ΣΕΓΑΣ σε όλα τα πανελλήνια πρωταθλήματα και συλλογικά. Οκ, να σε καλά, συγχαρητήρια και πάλι. Σε ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τον Γυμναστικό Σύλλογο Γλυφάδας Γιάννη, έτσι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Από τα λεγόμενα του κ. Γάτζου βγαίνει μια φιλοσοφία, αυτή που περνάει στα παιδιά και που πλέον δρέπει καρπούς.